Βγήκα για μία solo βόλτα σήμερα. Οπα. Ξεκινάω φυσικά από τα Γιάννενα με κατεύθυνση προς την Κλιματιά. Oh. Παραπέρα περνάω ένα μικρό λιβάδι με αγελάδες. Τα μάρια έχει εδώ. Ωραία, πώς έχουν σκάψει εδώ. Ανεβαίνω πιο ψηλά και φτάνω πάνω από τον ταμάρι. Η πέτρα κυριαρχεί φυσικά εδώ. Συνεχίζω και μπαίνω μέσα στο ίδιο τον ταμάρι. Παλιά ταμάρια. Εντυπωσιακό τοπίο, σιωπηλό, επιβλητικό. Προχωράω με στόχο ένα σημείο που είχα δει στο Google Maps. Περνάω μέσα από τα στενά της Κλιματιάς. Η Κλιματιά είναι ένα από τα χωριά που δεν τα προσέχεις εύκολα, αλλά πάντα κάτι κρύβουν. Λίγο παρακάτω ξαναμπαίνω σε χωματόδρομο. Πάμε να δούμε αυτό το σαν γέφυρα ή κανάλι που έχω δει κάτω στο Google Maps. Και τελικά φτάνω στο σημείο που έψαχνα. Είναι μια μεγάλη σωλήνα ίδρευσης. Και πάμε για Μαύρον Όρος ή αλλιώς Κασιδιάρης. Να το εκεί μπροστά θα ανεβούμε. Βασικά θα πάμε από την ανατολική του πλευρά. Δεν θα ανεβούμε τέρμα πάνω αυτή τη φορά. Με κατεύθυνση τα Πογόνια. Συνεχίζω σε πιο απλούς χωματόδρομους με γρήγορο ρυθμό. Συναντάω ένα ποτάμι. Αποφασίζω να το περάσω. Βαθύ ήταν. Τι γίνεται εδώ ρε παιδιά. Λίγο παραπέρα όμως βλέπω κι άλλο πέρασμα. Είναι ρίσκο. Οπότε κάνω πίσω, δεν το ρισκάρω μόνος. Τελικά το ποτάμι αυτό ήταν ο Καλαμάς. Κινούμε δίπλα στα χωράφια ψάχνοντας εναλλακτική διαδρομή. Τελικά βρίσκω μια γέφυρα και περνάω απέναντι. Από κάτω ένας μικρός ποταμός, ο Σμολίτσας. Βγαίνω στην άσφαλτο και φτάνω στον νερόμυλο στο Δεσποτικό. Είναι χτισμένος μέσα στο πράσινο, με τα νερά να αναβλύζουν από παντού. Ο παλιός αυτός μήλος λειτουργεί από τα τέλη του 18ου αιώνα. Εδώ έρχονταν οι κάτοικοι από όλη την περιοχή για άλεσμα και πλύσιμο. Μέχρι σήμερα λειτουργεί σαν νεροτριβή κάτω από το βαθύ ίσιο των πλατανιών. Ξεκινάω την ανάβαση. Η διαδρομή αλλάζει. Λίγο άσφαλτο, λίγο χώμα. Αυτό το κομμάτι το είχαμε κάνει πριν 2 χρόνια περίπου. Στο διήμερο εδώ πέρα στην περιοχή. Θα βάλω link πάνω στη γωνία. Για νεμογεννήτρες πάνω. Είμαστε κοντά στα 600 μέτρα, ούτε καν, δηλαδή 570. Και μπαίνουμε μέσα στο τρακ. Ομαλό κομμάτι χωρίς ιδιαίτερες δυσκολίες.
Κατά τόπους η θέα ανοίγει. Τρομερή θέα προς τα κάτω. Και δεξιά η μονή εκεί πέρα που θα προσπαθήσω να ανεβώ, αν είναι ανοιχτός ο δρόμος. Εδώ έγινε η ορκομοσία, λέει, των αντιστασιακών του Παρακαλάμου και της Ρεπετίστας το 1943. Και εδώ είναι ο πύργος του... ναι, πύργος Μελά, το λέει. Εδώ βρίσκονται οι ρίζες της οικογένειας Μελά. Από τούτη την οικογένεια κατάγεται και ο Παύλος Μελάς, ο Μακεδονομάχος. Στη μνήμη του πατέρα μου, Πάνου Γιώτα Μελά, και του θείου μου, Λέοντος Γιώτα Μελά, αποστήλωσα κατά το δυνατόν το κτίσμα τούτο. Η Πογδόριανη, όπως λεγόταν παλιότερα ο Άνω Παρακάλαμος, μνημονεύεται για πρώτη φορά το 1430, όταν έγινε ένα από τα πρώτα χωριά που υποτάχθηκαν στους Οθωμανούς. Επί τουρκοκρατίας γνώρισε σημαντική οικονομική άνθηση, καθώς η ευρύτερη περιοχή απέλαβε προνόμια από την Βαλιδέ Σουλτάνα. Το Νοέμβριο του 1912 το χωριό καταστράφηκε από Τούρκους και οι κάτοικοι αναγκάστηκαν να το ξαναχτίσουν πιο κάτω, στη σημερινή τοποθεσία. Σύμφωνα με την παράδοση, εδώ είχαν εξοριστεί προσωρινά η μητέρα και η Χουρέμ του Σουλεϊμάν και γίνεται λόγος ακόμα και για κρυμμένο θησαυρό από εκείνη την εποχή. Ο δρόμος αρχίζει να ανηφορίζει για τη Μονή. Η Μονή Σωσίνου ιδρύθηκε το 1598 πάνω από τον Άνω Παρακάλαμο, με θέα την κοιλάδα του Καλαμά. Χτίστηκε πιθανόν πάνω σε αρχαιότερα ερείπια και γρήγορα απέκτησε πνευματική και εκπαιδευτική σημασία για όλη την περιοχή. Ο ηγούμενος Ιωάννης Σιμωτάς την ενίσχυσε με βιβλία και σπάνια κοιμήλια, ενώ οι τοιχογραφίες του Καθολικού διατηρούνται από το 1602. Κατά την τουρκοκρατία λειτουργήσε ως χώρος διατήρησης της πίστης και της ελληνικής παιδείας. Στις 30 Οκτωβρίου 1940, από εδώ δόθηκαν οι συντεταγμένες που οδήγησαν στην πρώτη νικηφόρα ελληνική αντεπίθεση απέναντι στους Ιταλούς. Ήταν η πρώτη νίκη των συμμάχων στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και ξεκίνησε από την Ήπειρο. Σήμερα η Μονή στέκει αναστηλωμένη, κουβαλώντας μέσα της αιώνης ιστορίας, πίστης και αντίστασης. Κατεβαίνω από τον λόφο της Μονής. Εκεί μπροστά, κάπου στο βουνό, με περιμένει ένα χωριό φάντασμα. Ξεχασμένο από τον χρόνο, χαμένο για χρόνια. Α, από εδώ που έχουμε έρθει, ρε. Ναι, και τώρα πρέπει να πας εκεί δεξιά, λογικά, αυτή τη φορά. Κινούμε χαμηλά στους πρόποδες. Ψάχνω το πέρασμα που θα με οδηγήσει στο χωριό. Και εδώ μπαίνουμε σε αυτά τα κλαδιά που είχαμε πει και την άλλη φορά.
Πρώτα περνάω από το σημερινό Μαυρονόρος. Το παλιό χωριό, το εγκατελειμμένο, είναι πιο ψηλά. Βρήκα τελικά τον δρόμο. Ξεκινάω την τελική ανάβαση για το χωριό. Έλα, μπράβο, φτάσαμε. Η διαδρομή μέχρι το χωριό δεν έχει κάτι ιδιαίτερο. Απλώς χωματόδρομος χωρίς εικόνες που να ξεχωρίζουν. Βράχος εδώ στην άκρη. Και 912. Θέλουμε στο χωριό. Αυτό είναι, το παλιό Μαυρονόρος. Ένα χωριό φάντασμα, βουβό και ξεχασμένο από τον χρόνο. Ωραία σπίτια εδώ. Κοίτα εδώ, αρχοντικά. Το παλιό Μαυρονόρος, χτισμένο στις πλαγιές του Κασιδιάρη από το 1866, αποτελεί σήμερα ένα πέτρινο χωριό φάντασμα μετά την εγκατάλειψή του το 1964. Οι ιδρυτές οικογένειες από την Γλούστα μετέφεραν τη τέχνη της πέτρας, χτίζοντας υπέροχα διόρροφα σπίτια που έγιναν πρότυπο για όλη την Ήπειρο. Έπαιζε στρατηγικό ρόλο στην άμυνα κατά τη διάρκεια της τουρκοκρατίας, οι πλάγιες τοποθεσίες και το άφθονο νερό το έκαναν ιδανικό οχυρό. Ανατολικά του οικισμού τα αλόνια με υψόμετρο περίπου 912 μέτρα προσφέρουν θέα στον Βίκο και την Κακαβιά, ενώ οι βρύσεις του παλιού υδραγωγείου λειτουργούσαν ως σημεία συνάντησης. Με τις τελευταίες καμινάδες να σβήνουν το 1964, τα ερείπια του διατηρούν την παραδοσιακή εικόνα και προσελκύουν τουρίστες και πανεπιστημιακά σεμινάρια. Σήμερα το χωριό στέκει γαληνεμένο, γαντζωμένο στην ιστορία και συνεχίζει να τραβάει επισκέπτες με την μοναδική του ατμόσφαιρα. Κατηφορίζω από το παλιό χωριό. Σιγά σιγά αφήνω πίσω μου τα πέτρινα ερείπια. Απέναντι η τύμφη ορθώνεται επιβλητική. Κάτω χαμηλά η πεδιάδα του Καλαμά απλώνεται σαν πίνακας. Περνάω ξανά μέσα από τον οικισμό του Μαυρονόρους. Ευθεία μπροστά είναι το λοφάκι εδώ που είχε την μονή που ανέβηκα πριν. Συνεχίζω τη διαδρομή, αυτή τη φορά σε πιο παιδινό και ήρεμο έδαφος. Κινούμε νότια σχεδόν παράλληλα με τη διαδρομή που με έφερε ως εδώ. Μέσα είναι αυτό το πράγμα εδώ πέρα που είναι σαν το κοκκινοπυλό. Ναι, σαν το κοκκινοπυλό, ένα μίνι κοκκινοπυλός. Φτάνω σε ένα σημείο ανάμεσα σε πουρνάρια και βελανιδιές, με μικρούς λόφους που θυμίζουν το τοπίο του κοκκινοπυλού στην Πρέβεζα. Πρόκειται για συμπλέγματα κόκκινων οφίσκων τέρα ρώσα που δημιουργήθηκαν από διάβρωση αιώνων. Πουρνάρια και βελανιδιές κυριαρχούν στο τοπίο εδώ. Παρακάτω ένα πράσινο λιβάδι σπάει τη μονοτονία. Λίγες γρήγορες ευθείες. Στο Google Maps αυτά τα μέρη φαίνεται τελείως επίπεδα. Καμία σχέση με την πραγματικότητα. Λίγη άσφαλτος και
Φτάνω στη μικρή λίμνη του Ριάχοβου, με έκταση περίπου 45 στρέμματα που ανοίγεται ανάμεσα σε βελανιδιές σαν ένας ήρεμος καθρέπτης μέσα στο πράσινο. Η λίμνη Ντοβρίτσι είναι μέρος μεγαλύτερης υδρολογικής λεκάνης, ένα αληθινό υδάτινο οικοσύστημα με ριάκια και λιμνούλες γύρω, ένας φυσικός πνεύμονας γεμάτος ζωή. Συγκριτικά με τους ξηρούς λόφους λίγο πιο πάνω, εδώ η φύση δείχνει φιλικότερη, ένα πράσινο διάλειμμα στην πορεία. Ξεκινάω και πάλι για τον επόμενο προορισμό. Συνεχίζω από την άσφαλτο και περνάω από το Ριάχοβο. Θέλω να εντοπίσω ένα άλλο σημείο ενδιαφέροντος στην περιοχή. Τώρα πηγαίνω να επισκεφθώ τους καταράχτες του Καλαμά. Δυσκολεύομαι να βρω το μονοπάτι, φτάνω σε έναν απότομο γκρεμό με το ποτάμι από κάτω να βροντάει ορμητικά. Μόνο από ψηλά αποκαλύπτεται το βαθύ φαράγγι. Εδώ ο Καλαμάς σχίζει το τοπίο με δύναμη και στένος. Ο Καλαμάς ξεκινά από τις πηγές του στο Καλπάκι και διασχίζει 115 χιλιόμετρα, σχηματίζοντας χαράδρες, φυσικά γεφύρια και τόπους όπου παλιότερα ενσωματώθηκαν μύθοι και θρύλοι. Στον οικισμό Καταράκτης, το νερό κάποτε έπεφτε από ύψους 30 μέτρων μέσα σε πυκνή βλάστηση. Ο Λόρδος Βύρωνας και ο Πουκεβίλ έγραφαν πως μπορούσαν να ακούσουν τον ήχο του καταράκτη από ώρες μακριά, τόσο δυνατός ήταν. Παίρνω τον δρόμο της επιστροφής. Ανάμεικτη διαδρομή με άσφαλτο και χωμάτινα κομμάτια. Περνάω από το Μαζαράκι, ένα ήσυχο χωριό του Πογονίου. Παλιά ήταν πέρασμα για όσους πήγαιναν προς τα ορεινά. Διασχίζω και πάλι τον Καλαμά από μια σιδερένια γέφυρα. Αμέσως μετά μπαίνω πάλι σε χωματόδρομο. Αν δεν βγαίνει θα ξαναπεράσουν πάλι και 2 μέρες. Ξαναβγαίνω στην άσφαλτο προς το τελευταίο κομμάτι της διαδρομής. Και εδώ είναι σαν το κοκκινοπυλό. Περνάω από το Σακελάρικο και ανεβαίνω τον δρόμο προς τη Ζήτσα. Ωραία ανηφορική διαδρομή με καλό φόντο. Ζήτσα. Είναι νομίζω ακόμα πρωτεύουσα εδώ του Δήμου εδώ πέρα. Η Ζήτσα είναι ένα ημιορεινό χωριό της Υπήρου, σε υψόμετρο περίπου 665 μέτρα. Η πρώτη αναφορά της εμφανίζεται στο χρονικό των Ιωαννίνων το 1382 και σταδιακά εξελίχθηκε σε σημαντικό κεφαλοχώρι κατά την Οθωμανική περίοδο. Είναι γνωστή σε όλη την Ελλάδα για την παράδοση στο κρασί. Η Ζήτσα μάγεψε τον Λόρδο Βύρωνα που έγραψε για τους αμπελώνες της και επισκέφθηκε την ομώνυμη μονή του 19ου αιώνα. Μετά την απελευθέρωση του 1913 διαδραμάτισε ρόλο στη σύγκρουση του εμφυλίου, ενώ σήμερα στέκεται ως σημείο διασταύρωσης ιστορίας, κρασιού και μονοπατιών για πεζοπορία. Μετά το χωριό κόβω δρόμο από χωματόδρομο μέσα στα αμπέλια. Αμπέλια εδώ.
Προσπαθώ να βρω διαδρομή, αλλά καταλήγω μπροστά σε μαντρί, με τσομπανόσκυλα να με παρατηρούν απειλητικά. Οπότε πίσω και ψάχνω εναλλακτική. Τι έχουμε εδώ? Σκουπιδαριό. Βρίσκω τελικά ένα ωραίο στρωτό χωματόδρομο. Βγαίνω στην άσφαλτο λίγο μετά την Καρίτσα. Συνεχίζω ήρεμα την επιστροφή, άσφαλτος μέχρι τα Γιάννενα. Από εδώ βγήκα το πρωί, ναι. Αν σου άρεσε η διαδρομή, κάνε ένα like και γράψου στο κανάλι. Έχει κι άλλες τέτοιες άγνωστες γωνιές. Και γράψε στα σχόλια αν έχεις διασχίσει ποτέ αυτά τα μέρη ή πού να πάω την επόμενη φορά.